Τα μελτέμια ανήμερα του 15 Αυγουστού χάλασαν τα σχέδια αρκετών λουόμενων για δροσερές βουτιές και για στιγμές χαλάρωσης στις παραλίες στα βόρεια παράλια του νησιού μας. Χαρακτηριστικές είναι οι εικόνες στο Αρίνα και στη δημοτική Πλας Καρτερού. Καλά, καλά, πολύ καλά. Μείνατε κοντά στο Ηράκλειο για μπάνιο. Δεν θέλαμε να πάμε μακριά. Φοβάστε καθόλου τώρα έτσι με κορονοϊό να απομακρυνθείτε ή απλά... καθόλου, καθόλου. Θα μείνετε εδώ πέρα, δεν θα πάτε κάπου διακοπές? Μπορεί να πάω από εβδομάδα κάπου. Είμαστε εδώ. Είμαστε ξένοι, αλλά ζούμε εδώ. Οι υψηλές θερμοκρασίες και οι βόρειοι άνεμοι ήταν τα κυριότερα χαρακτηριστικά του καιρού στο νησί μας, με τους ανέμους να είναι εντάσεως έως 6 μποφόρ τοπικά, ενώ ο υδράργυρος άγγιξε τους 35 βαθμούς Κελσίου στη Μεσαρά και στα νότια παράλια του νομού Ρεθύμνου. Για την Κυριακή τώρα περιμένουμε ότι θα ξεκινήσουμε πάλι με πολύ καλές καιρικές συνθήκες, θα διατηρηθούν άλλωστε και καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας με την ηλιοφάνεια να πρωτοστατεί. Οι άνεμοι όμως ενισχύονται από την Κυριακή, μια ενίσχυση που θα γίνει ιδιαίτερα αισθητή προς τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες της Κυριακής. Έτσι λοιπόν και σε βόρειες περιοχές του νησιού θα δούμε ενισχυμένους τους ανέμους και υψηλότερο κυματισμό της θάλασσας. Οι άνεμοι στα βόρεια θα κυμαίνονται σταδιακά στα 4 με 5 προς το βράδυ, μάλιστα μέχρι και τα 6 μποφόρ, ενώ στα νότια ακόμα πιο ενισχυμένοι, αλλά με τις μέγιστες ρηπές να ξεπερνούν ακόμα και τα 8 μποφόρ κατά διαστήματα. Σύμφωνα με τον Μανώλη Λέκα, αύριο το απόγευμα, αλλά και τη Δευτέρα, λουόμενοι θα πρέπει να επιδείξουν ιδιαίτερη προσοχή στις παραλίες, καθώς οι άνεμοι ενισχύονται. Ιδιαίτερη προσοχή τώρα χρειάζεται, πέραν από την Κυριακή το απόγευμα, αλλά και για τη Δευτέρα το πρωί, μιας και οι πολύ ενισχυμένοι βόρειοι άνεμοι θα διατηρηθούν. Και αυτό βέβαια εγκυμονεί ένα κίνδυνο τόσο για τους κολυμπητές, ιδιαίτερα στις βόρειες παράκτιες ζώνες, αλλά ακόμα μεγαλύτερη προσοχή χρειάζεται και για τον κίνδυνο μιας φωτιάς, η οποία μπορεί να εξελιχθεί σε μια πυρκαγιά, η οποία μπορεί να πάρει και απρόβλεπτες διαστάσεις.